Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάει σαρκός το θάνατο καταπατήσας, τον διάβολον καταργήσας και ζωήν το κόσμο εσάναστος, Κύριε ανάπαυσον. Τας ψυχάς των κεκειμένων δούλων, εν τόν φωτεινό, εν τόν ποχλωρών των παναψύξεως, ένθα, απέδρα, όδυνη και στεναγμός, παναμάρτημα των παραυτών. Πραχθών εν λόγω, η έργο, η διανύωσα καθώς και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Θεός συγχώρησε. Όσοι είστε άνθρωποι του αμαρτής, σιγαρμάς και αμαρτίες πάρει δικαιοσύνη, δικαιοσύνη των ενούσεων. Δόξα σε ο Θεός και συμμοδόξα. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νύχια εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε Κόης. Και νεκρών και ζώων και εξουσία νέων και ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει από τον νεκρών Χριστός Άγιος Θεοσημών και στις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμένου Αγίου Αυτοκριτρός των Αγίων δόξα Παγκού Αποστόλων των Ιησού και των Θεών Πατέρων των Αγίων και Δικαίων. Προπατώρων Αβραάμ Ισαάκ και Ιακώβ του Αγίου και Δικαίου Φίλου του Χριστού